παιδιά, είμαι ο Άσοτ και σήμερα θα σας δείξω κάποιες ασκήσεις για τρίπλα. Η πρώτη άσκησή μας είναι αυτή. Η δεύτερη άσκησή μας είναι αυτή. Η τρίτη άσκησή μας είναι αυτή. Και η τέταρτη άσκησή μας είναι αυτή. Η πέμπτη άσκησή μας και η τελευταία είναι αυτή. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας!